Γεια σας, εδώ η Άσον και θα συνεχίσω το βίντεο από εκεί που είχε μείνει, γιατί είχα συνεχίσει και για μισό λεπτό. Εντάξει, πάμε να πάρουμε όπλα. Ναι. Πού είναι η ζώνη που είναι να πάω εγώ? Τέλος πάντων, μάλλον εκεί είναι. Ούτε εδώ. Ένα πιστόλι. Αυτό θα πάρω. Ωραία. Pass the gold to me. Ωραία. Θα ανεβώ στο πάνω όροφο. Δεν είναι κανείς. Βιάστηκα να μιλήσω. Πού πήγε? Όχι ρε. Για να αγοράσω κανένα όπλο. Ωραία. Αλλά τώρα τελειώνει αυτή η πίστα. Τέσσερα, 3, 2, 1. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε εγγραφή στο κανάλι και like και